αμέσως μετά την Κυριακή της Πεντηκοστής η Εκκλησία μας τιμά όλους τους Αγίους. Αυτό όχι τυχαία, για να δείξει ότι το κατόρθωμα της Πεντηκοστής είναι αγιότητα. Ότι ο λόγος ύπαρξής μας και η κλίση μας είναι αγιότητα. Ρώτησαν τον Όσιο Σεραφείμ του Σαρόφ, ποιος είναι ο σκοπός της πνευματικής ζωής? Είναι η απόκτηση του Αγίου Πνεύματος. Η απόκτηση του Αγίου Πνεύματος λοιπόν είναι η αγιότητα. Άγιος δεν είναι αυτός ο οποίος βελτιώθηκε ψυχοσωματικά. Άγιος δεν είναι ένας τέλειος άνθρωπος που δεν κάνει αμαρτίες και ένας ηθικά καθαρός άνθρωπος. Αλλά Άγιος είναι αυτός ο οποίος βρήκε τον τρόπο να ελκύσει τη χάρη του Θεού. Άγιος είναι αυτός ο οποίος βρήκε τον τρόπο να κολακεύσει το Άγιο Πνεύμα και να θελεχθεί το Άγιο Πνεύμα την καρδιά του και να γίνει κατοικία του Αγίου Πνεύματος ο άνθρωπος. Άρα η αγιότητα είναι ο λόγος ύπαρξής μας, η αγιότητα είναι ο κατόρθωμα της Εκκλησίας, η αγιότητα είναι ο καρπός της Πεντηκοστής. Επομένως, αυτό που έχουμε να καταλάβουμε, και αυτό είναι η ελπίδα όλου του κόσμου, είναι ότι ζούμε σε έναν κόσμο που φαίνεται να ζει μια τραγικότητα και ένα αδιέξοδο. Αυτή η τραγικότητα και αυτό το αδιέξοδο είναι μεγαλύτερη ευλογία. Γιατί ο άνθρωπος ή τελείως θα αρνηθεί τον Θεό ή θα με όλη την καρδιά, με όλη την ορμή θα στραφεί προς τον Χριστό. Σε όλη αυτή λοιπόν την αποτυχία, σε όλη αυτή την απελπισία, σε όλη αυτή την απαράκλητη κατάσταση έχουμε τον Παράκλητο. Που τι λέει ο Παράκλητος? Είναι η παρουσία του Αγίου Πνεύματος, όπου εν πνεύματι Αγίου γνωρίζουμε τον Χριστό και ότι με το Άγιο Πνεύμα γίνεται παρόν ο Χριστός στη ζωή μας. Και με το Άγιο Πνεύμα εμπνέεται ο άνθρωπος να μπει σε αυτή την πορεία της αγιότητος, που δεν υπάρχει αγιότητα για να πω «Wow, τα κατάφερα, κατόρθωσα κάτι σημαντικό», αλλά η ζωή του Χριστού έγινε η ζωή μου και η καρδιά μου έγινε κατοικία του Αγίου Πνεύματος. Όταν είναι έτσι τα πράγματα και έχουμε αυτή την αγιότητα, τότε συμφιλιώνουμε με κάθε άνθρωπο, γνωστό και άγνωστο, πιστό ή άπιστο. Η καρδιά μου γίνεται ένας χώρος που αγκαλιάζει όλη την οικουμένη και όλη την κτήση. Αυτό μακάρι να το ζήσουμε όλοι και αυτός είναι ο λόγος της αγιότητος και γι' αυτό η Εκκλησία μας γιορτάζει όλους τους Αγίους την Κυριακή αυτή για να μας δείξει αυτόν τον τρόπο ζωής. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ένας χαρακτηριστικός τρόπος για να πλησιάσουμε αυτή την αγιότητα και αυτόν τον τρόπο και αυτή την εμπειρία αυτού του δρόμου είναι να παραδεχθούμε την αποτυχία μας, να βγούμε από τον εαυτό μας, να αγαπήσουμε την αφάνειά μας, να αγαπήσουμε την αναπηρία μας, να αγαπήσουμε τις δυσκολίες μας, να αγαπήσουμε τις πληγές μας και τις αποτυχίες μας και να καταλάβουμε ότι οι δύναμεις του Χριστού φανερώνται στην αδυναμία μας. Να μείνουμε στην αδυναμία μας εκεί χαμηλά και να αποδεχθούμε την κατάστασή μας, να πούμε να είναι ευλογημένος στον Χριστό και με αυτόν τον τρόπο θα αγωιτευτεί ο Χριστός που αγαπάει το Σταυρό. Ο Σταυρός είναι ο λόγος για τον οποίο σωθήκαμε και με αυτόν τον τρόπο θα καταλάβουμε ότι τα πράγματα δεν είναι δύσκολα. Δεν χρειάζεται να σφίγγουμε τον εαυτό μας να πούμε σε αυτή τη διαδρομή, αλλά να πούμε να είναι ευλογημένος σε αυτό που είμαστε, ταπεινά να αποδεχθούμε την κατάστασή μας και τότε θα νιώσουμε αυτή την έκπληξη εκεί που είμαστε χαμένοι και αποτυχημένοι, να νιώθουμε την αγάπη του Θεού. Να μας εκπλήσει ο Θεός, να μας ενθουσιάζει ο Χριστός, γιατί καταλαβαίνουμε ότι αγιότητα και χριστιανισμός, χριστιανός σημαίνει ενθουσιασμό, σημαίνει έκπληξη. Και αν είμαστε εμείς φορείς αυτής της έκπληξης και αυτού του ενθουσιασμού, αυτή την έκπληξη και αυτό τον ενθουσιασμό θα δίνουμε και στους άλλους ανθρώπους και θα καταλάβουμε ότι χριστιανός σημαίνει φως, σημαίνει ελευθερία, σημαίνει άνοιγμα, σημαίνει ενθουσιασμό, σημαίνει έκπληξη. Και εν τέλει σημαίνει αγάπη.